Αγαπημένοι τηλεθεατές, ετοιμάσαμε με πολύ μεράκι την εκπομπή που όλοι περιμένατε. Μια ζωή την έχουμε. Αυτή η εκπομπή με όλους τους σημαντικούς συνεργάτες της θα κάνει τα πάντα για να βοηθήσει να τα έχουμε όλοι μας. Γιατί κακά τα ψέματα. Μια ζωή την έχουμε που λέει και το τραγούδι. Αν δεν τη φροντίσουμε, ούτε θα γελάσουμε, ούτε θα γλεντήσουμε. Μια ζωή την έχουμε κι αν δεν τη γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε. Η εκπομπή χωρίζεται σε δύο μέρη. Οι πιο διακεκριμένοι καθηγητές θα δώσουν λύσεις στα χρόνια ιατρικά προβλήματα που έχουμε σαν άνθρωποι. Ο κορυφαίος πνευματικός δάσκαλος Γιώργος Κόντης θα σας βοηθήσει να διευρύνετε το πνεύμα και τη συνειδητότητά σας. Μια ζωή την έχουμε. Παρουσιάζει η Φώφη Κωνσταντινίδου και οι συνεργάτες της. Μια ζωή την έχουμε. Αμόχη. Καλημέρα, καλή χρονιά, εύχομαι να έχετε όλοι υγεία, να περάσετε όλοι καλά, να έχετε χαρά στο σπίτι σας και αγάπη και όλα τα καλά του Θεού, όλα να τα έχετε το 24. Να μην είναι κανένας στεναχωρημένος, κανένας πεινασμένος, κανένας δυστυχισμένος τέλος πάντων και να έχουμε ειρήνη. Σήμερα είναι και του Αγιανιού. Τελειώνουν και οι γιορτές σήμερα. Έχω εδώ έναν φίλο μας πια και πολύ καλό άνθρωπο, εγώ θα πω, έτσι θα τον λέω πάντα και θα τον έχω συνέχεια μαζί μου, μα θέλω και αυτός φυσικά να έρχεται εδώ πέρα να εμφανίζεται. Χρόνια σου πολλά, Γιάννη, καλώς ήρθες και καλημέρα. Ιωάννη. Ιωάννης, χρόνια πολλά σε σένα, χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά, με υγεία και αγάπη και ευτυχία. Και όπως λέμε πάντα, αγάπα να μυρίσει παράδεισος. Έτσι, τέλειο είναι αυτό. Αγάπα να μυρίσει παράδεισος. Έτσι. Δεν υπάρχει πιο ωραίο από αυτό και πιο ωραία ευχή. Έτσι είναι. Μακάρι όλοι. Μακάρι όλοι να αγαπούσαν και τον συνάνθρωπό τους όπως αγαπούν τον εαυτό τους. Ακριβώς, ακριβώς. Πες μου λίγο τα νέα σου. Τα είπαμε και την άλλη φορά. Κάνετε εθελοντισμό. Κάνουμε εθελοντισμό. Τα νέα μας είναι καλύτερα. Βρήκαμε επιτέλους μαγειριό για να μαγειρεύουμε για τους ανθρώπους αυτούς που βρίσκονται στον δρόμο. Τέλεια. Για τους αστέγους μας. Ποιος ήταν ο καλός ο άνθρωπος που Ο καλός άνθρωπος αυτός είναι μια μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων στον Άγιο Δημήτριο που ονομάζεται Grand Care. Εκεί οι εγκαταστάσεις του έχουν χώρο και έχουν πολύ μεγάλο μαγειριό και έτσι μας το δίνει κάθε Κυριακή και όχι μόνο το χώρο, αλλά θα συνεισφέρει κιόλας έμπρακτα προκειμένου να τρώνε όσο περισσότεροι άνθρωποι γίνεται. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Εγώ θέλω να πω τώρα σε αυτό, γιατί πολλής ο κόσμος μπορεί να νομίζει ότι τι μας λες, μπορεί να τα έχετε κατεψυγμένα, μπορεί να τα παίρνετε έτσι όπως γίνεται συνήθως στα φαγητά που μοιράζουν. Και τα βλέπεις άμα κατέβεις Ομόνια και σε τέτοιες περιοχές ή Κυψέλη, νομίζω, τα βλέπεις μέσα στους τενεκέδες. Τα πετάνε. Οι αλλοδαποί, οι δικοί μας, δεν ξέρω, δεν τρώγονται τα φαγητά. Εγώ θέλω κάποια στιγμή να το τραβήξουμε αυτό σε βίντεο και να το δημοσιεύσουμε εδώ πέρα, να δει ο κόσμος ότι τα φαγητά σας τα φτιάχνετε. Εσείς. Τα φαγητά τα φτιάχνουμε εμείς. Οι πρώτες ύλες έρχονται από ανθρώπους μία με δύο μέρες που συνεισφέρουν μέσα από το σκλαβενίτι, από οπουδήποτε άλλο σούπερ μάρκετ μπορεί ο καθένας. Έρχονται και τα μαγειρεύουμε τόσο εγώ όσο και η Ματίνα η Μινέτου που είναι εθελόντρια και αυτή. Και οι γεύσεις είναι σπιτικές, δηλαδή είναι πολύ υγιεινό το φαγητό αυτό. Και τρώγεται. Και πολύ υγιεινό, πολύ θρεπτικό και πάντα γευστικό και πάντα ζεστό. Πάντα ζεστό, γιατί μαγειρεύουμε Κυριακή πρωί, συσκευάζουμε Κυριακή, ταυτόχρονα συσκευάζουμε και στις 2 ώρα το μεσημέρι οι άνθρωποι τρώνε εκεί που πρέπει να φάνε. Οπότε είναι φρεσκότατα, υγιεινότατα και πεντανόστιμα.
Πόσες μερίδες φαγητό καταφέρνετε να μοιράσετε κάθε Κυριακή? Συνήθως είμαστε χαρούμενοι αν μοιράζουμε 1.000 μερίδες, 1.500, 800, εκεί. Πάρα πολλοί άνθρωποι δεν τους βρίσκουμε κάθε Κυριακή, γιατί οι άνθρωποι που βρίσκονται στον δρόμο έχουν το μειονέκτημα να μεταφέρονται. Ναι, Οπότε δεν μπορούμε να τους βρίσκουμε όλους. Όμως 600 με 800 μερίδες κάθε Κυριακή πάρα πολύ σπουδαίο είναι τις βγάζουμε. Δεν το συζητάω. Και πηγαίνετε σε διάφορα μέρη στην Αθήνα. Πηγαίνουμε σε διάφορα μέρη. Πάμε στην πλατεία Κλαθμόνος, πάμε Μοναστηράκι, πάμε στην πλατεία Σάντα Ρόζα, πάμε στον παλιό ΣΕ που έχει ανθρώπους και εκεί. Πάμε σε πάρα πολλές περιοχές όπου ξέρουμε πια ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι στον δρόμο. Βέβαια, υπάρχουν και άνθρωποι που έχουμε τηλέφωνά τους, οπότε αν δεν τους βρίσκουμε, γιατί όταν βρέχει, είναι πολύ δύσκολο να βρούμε τους ανθρώπους που είναι εκεί έξω. Οπότε έχουμε 2-3 ανθρώπους που είναι στον δρόμο βεβαίως, όπως είναι η Νικολέτα, 14 χρόνια στον δρόμο, και κάποιοι άλλοι που τους συγκεντρώνουμε κάπου συγκεκριμένα και πάμε και τους βρίσκουμε όλους μαζί. Και τους βρίσκετε και τους δίνετε το φαγητό. Πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που κάνετε. Ελπίζω να ανταποκριθεί και άλλος κόσμος. Αυτό είναι που θέλω να πω και που θέλω να ζητήσουμε από τον κόσμο, είναι ότι δεν ζητάμε χρήματα, δεν θέλουμε να μας δώσει κανένας €1. Θέλουμε όμως να μας δώσει ένα κρυθαράκι, ένα κοτόπουλο. Ή ακόμα και αν δεν έχει να δώσει κάποιος φαγητό και έχει την ανάγκη να πάρει φαγητό, ας μας βρει στο TikTok Γιάννης Παναγόπουλος, και θα μπορέσουμε να του δώσουμε φαγητό. Οπότε αυτό που ζητάμε είναι την πρώτη ύλη. Κρεμμύδια, κοτόπουλα, κάθε Κυριακή μαγειρεύουμε διαφορετικό φαγητό. Πατάτες, ρύζια, μακαρόνια, ό,τι έχει να κάνει και ό,τι μαγειρεύεται, εν πάση περιπτώσει. Και ό,τι μπορεί ο καθένας. Και ό,τι μπορεί ο καθένας. Από μία φέτα ψωμί μέχρι και ό,τι θέλει. Ό,τι μπορεί ο καθένας, λοιπόν, για αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί προχθές πραγματικά μου έλεγε η Νικολέτα, έκανα έτσι μία μίνι συνέντευξη με την Νικολέτα και μου έλεγε. Της έκανα μάλλον την εξής ερώτηση. Της λέω, Νικολέτα, είσαι 14 χρόνια στον δρόμο. Και μου λέει ναι. Της λέω, αν σου έδινα τώρα ένα σπίτι να μείνεις, τι θα έκανες? Και μου λέει, θα έβαζα μέσα πολλούς αστέγους και εγώ θα κοιμόμουν στην πόρτα για να τους φυλάω, να μην τους πάρει κανένας. Εντάξει, είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Άντε βρε παιδιά, όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι μαζί μπορούμε. Πραγματικά μπορούμε, και να γίνουν περισσότερες ημερίδες, να πάνε 2.000 άτομα να τρώνε. Δηλαδή, αυτός είναι ο σκοπός κιόλας του εθελοντισμού, που πιστεύω ότι, για μένα τέλος πάντων, οι εθελοντές κάνουν πολύ καλύτερη δουλειά στους ανθρώπους, όπως και στα ζώα όσοι είναι εθελοντές, παρά όλοι οι υπόλοιποι. Υπάρχουν Κυριακές πραγματικά που πάμε φαγητό και δεν φτάνει πολλές φορές το φαγητό και μας λένε, εγώ έφτασε μια μερίδα για μένα, για εμένα. Τότε λοιπόν νιώθω ότι έχουμε αποτύχει σαν άνθρωποι, γιατί αν δεν είμαστε ικανοί να δώσουμε χαρά, γιατί δεν είναι μόνο το φαγητό που δίνουμε, δεν είναι η μερίδα αυτό το φαγητό κάθε Κυριακή. Θα μου πεις τη Δευτέρα, την Τρίτη, την Τετάρτη, την Πέμπτη, τι τρώνε αυτοί οι άνθρωποι? Τρώνε από επαιτία. Όποιος τους δώσει κάτι θα το φάνε. Όμως είναι αυτή η έγνοια, είναι αυτό το νιάξιμο, είναι αυτή η αποδοχή που σε περιμένει κάποιος κάθε Κυριακή να πας. Με το χυμό του, με το νερό του, σε περιμένει να πας, γιατί νιώθει ότι δεν τον έχουν εγκαταλείψει οι πάντες. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να είμαστε πάντα εκεί, γιατί στο δρόμο μας σίγουρα υπάρχει πάντα μια Νικολέτα και ένας άστεγος. Παντού. Τώρα πια υπάρχουν παντού, σε όλες τις συνοικίες. Δεν υπάρχουν μόνο στο κέντρο της Αθήνας, όπως βλέπαμε παλιά. Υπάρχουν παντού. Στον Πειραιά, στο λιμάνι, είναι πάνω από 700 παντού. άτομα. Εγώ μένω στο Γουδί και στο Γουδί. Κοιμούνται στην πλατεία. Υπάρχουν πολλοί. Δηλαδή και εκεί υπάρχουν τέτοια. Στον Άγιο Θωμά στην εκκλησία είναι τουλάχιστον 2-3 που κοιμούνται έξω. Πολύ. Θέλω να πω ότι νομίζω, δεν είμαι απόλυτα σίγουρη, αλλά νομίζω ότι τις υπόλοιπες μέρες, εσείς όσους πηγαίνετε ένα πιάτο ζεστό φαγητό, νομίζω Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, τέλος πάντων, μέχρι το Σάββατο, μπορούν να φάνε στην εκκλησία, έτσι δεν δίνει φαγητό η εκκλησία. Είναι ένα κομμάτι. Ανοίγουμε τώρα ένα κομμάτι που είναι αυτό, να τα ανοίξουμε, όλα θα τα πούμε. Περίεργο. Ναι. Δεν έχουν λεφτά. Προ-COVID εποχή και προ-κορονοϊού εποχή, όλες οι εκκλησίες στο υπόγειο από κάτω είχαν συσίτια. Είχαν τράπεζες που μαγείρευαν για τον κόσμο. Με τον COVID όλο αυτό σταμάτησε να υπάρχει. Φυσικά και υπάρχουν κάποιοι πατέρες σε κάποιες ενορίες που είναι ευλογημένοι και που πραγματικά έχουν. Όμως ο άστεγος, θέλω να πω, έχει πολλά μειονεκτήματα. Ένα από όλα είναι το εξής. Δεν μπορεί λοιπόν ένας άστεγος που είναι 70 χρόνων, που έχει την περιουσία του, η οποία είναι 5 κούτες, ένα σλιμπιμπάνκ, ένα μαξιλάρι,
από σακούλες και αυτή την πραμάτια του που έχει. Αν φύγει και έχει βρει λοιπόν μια θέση και κοιμάται εκεί, είναι βολικά, είναι υπόστεγο, έχει κάμερες, γιατί όλοι ψάχνουν να κοιμούνται εκεί που έχουν κάμερες. Να είναι πιο ασφαλής. Να είναι πιο ασφαλής. Εντάξει, έτσι είναι. Αν λοιπόν φύγει ο άστεγος από εκεί και πάει στην εκκλησία ή πάει στη στέγη που έχει εστιατόριο ο Δήμος μέσα στο κέντρο της Αθήνας να πάνε να φάνε, τότε κάποιος θα πάει και θα του πάρει τη θέση, κάποιος θα πάει και θα του πάρει τα πράγματά του και οπότε δεν φεύγει από εκεί. Δεν πάει ο Δήμος ή η εκκλησία να του το πάνε το φαγητό του εκεί που του το πάω εγώ, που του το πάμε εμείς. Όχι, ναι, δεν πάει. Οπότε είναι δύσκολο να φύγουν από τον τόπο τους, από εκεί που κοιμούνται, από εκεί που ξεκουράζονται, από εκεί που έχουν το δωματιάκι τους αυτό στον δρόμο για να πάνε να φάνε. Τώρα, εάν το φαγητό είναι νόστιμο ή δεν είναι νόστιμο, δεν μας ενδιαφέρει και πολύ του Δήμου, είναι άλλο θέμα. Ναι. Ο καθένας μαγειρεύει όπως μαγειρεύει. Όμως, πραγματικά, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχω στο μυαλό μου την Αργυρό, η οποία Αργυρό έχει πέσει και έχει σπάσει στο ισχύο της, είναι Αθηνάς και Ομονίας και Ομόνια, έχει λάμες στο πόδι της, γύψους και λάμες στο πόδι της, πήρε εξιτήριο από το νοσοκομείο και τους είπε ότι δεν έχω σπίτι και όμως την πήρανε με το ασθενοφόρο και την πήγανε Ομόνια και Αθηνάς και την άφησαν εκεί. Πες μου λοιπόν, αυτή η άστεγη η Αργυρό, πώς να πάει να φάει στην εκκλησία, πώς να πάει να φάει στη στέγη, πώς να τα κάνει όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν δεν είναι όλοι οι άστεγοι ότι έχουν κάπου να πάνε να φάνε. Ναι. Δεν είναι μόνο το φαγητό, είναι το μπάνιο. Είναι η υγιεινή τους, η προσωπική. Δεν έχουν υγιεινή τους. Οι άστεγοι ξέρουμε ότι κάνουν επετεία. Από αυτή την επετεία θα προσπαθήσουν να φάνε μέσα στην ημέρα, να πάρουν τα τσιγάρα τους, να πάρουν τα φάρμακά τους και μετά, εάν περισσέψουν, να πάρουν και να ντυθούν. Ναι, να πάνε σε ένα ξενοδοχείο, να πληρώσουν 5 ευρώ για να κάνουν ένα μπάνιο. Αν έχουν καθαρά ρούχα. Συγγνώμη, υπάρχει και στο Δήμο Αθηναίων που μπορούν να πάνε να κάνουν μπάνιο. Αν έχουν καθαρά ρούχα. Ναι. Όταν ξεκίνησα πριν 8-9 μήνες περίπου, 10 περίπου με τους αστέγους, είχα και εγώ στο μυαλό μου ότι σίγουρα κάπου θα υπάρχει. Να φάνε, να πιούνε, να κάνουν ένα μπάνιο. Όμως μπαίνοντας μέσα σε όλο αυτό και μιλώντας μαζί τους κάθε μέρα, κάθε στιγμή, βλέπεις ότι είναι πολύ πιο πολλά τα προβλήματα και τα μειονεκτήματα που αντιμετωπίζουν και δυσκολεύουν την καθημερινότητά τους, δυσκολεύουν την αρρώστια τους, είναι ανασφάλιστοι. Είναι 1000 πράγματα. Καλά, εννοείται, ναι. Μπορεί να είναι. Και άλλως τώρα αυτή η γυναίκα με τις λάμες την αφήσανε μέσα στον δρόμο. Ναι. Υπάρχει ένας αριθμός τετραψήφιος, νομίζω, που λένε: άμα δείτε άστεγο από το Δήμο, πάρτε μας, τον μαζέψουμε, τον κάνουμε. Δεν μπορούσαν να την πάνε εκεί, σε ένα σπίτι, δηλαδή σε ένα χώρο. Όχι, μάλλον. Μέχρι να γίνει καλά. Εκεί είναι, στον δρόμο, ακόμα και τώρα. Όπως στηρώνουμε τους γάτους και τους σκύλους αδέσποτους και τους ξανατοποθετούμε εκεί που τους βρήκαμε. Ναι. Το ίδιο πράγμα κάναμε. Το ίδιο πράγμα, κάπως έτσι. Ναι. Εντάξει, δεν θέλω τώρα να συγχυστώ. Ούτε εγώ. Γιατί συνεχίζουμε κάθε Κυριακή. Μπράβο, δεν συνεχίζουμε. Απλά κάθε Κυριακή που πάω και τους βλέπω, νομίζω ότι έχουμε παταγωδώς αποτύχει. Εντελώς. Σαν άνθρωποι. Κύριε Δήμαρχε, ελάτε τώρα που είσαστε και ο καινούριος και δεν θυμάμαι και πώς σας λένε, γιατί δεν ασχολούμαι με τα πολιτικά και ούτε με ενδιαφέρουν και ούτε θέλω ποτέ μου να ασχοληθώ. Δεν συμπαθώ κανέναν σας. Πραγματικά, γιατί δεν βλέπω να κάνετε και κάτι. Και το λέω και στα μούτρα σας και δεν θέλω να γλύφω ούτε να λέω να χαμογελώσω κανέναν. Κάντε κάτι, σας παρακαλώ. Έχω ακούσει πιο καλά λόγια για σας. Για δώστε. Α, ο κύριος Δούκας είναι! Να, μου το σφυρίξανε. Μπράβο, λοιπόν, κύριε Δούκα, αγαπημένε μου. Κάντε κάτι, σας παρακαλώ. Κάντε κάτι, τουλάχιστον για τους ανθρώπους. Ξέρω εγώ. Κάντε με τη δημοτική αστυνομία. Τους έχετε τους μαντράχαλους και πηγαίνουν στις γειτονιές και με τον μπλοκάκι και κόβουν τις κλήσεις. Σας ενδιαφέρουν τα αυτοκίνητα, αν βαρκάρουν ή δεν βαρκάρουν για να τους κόψετε κλήσεις και δεν σας ενδιαφέρουν οι άστιγοι και όλοι αυτοί οι αλλοδαποί που κινδυνεύει η ζωή μας. Εγώ γυναίκα μόνη τώρα, μα κατέβω στην Ομόνια, θα με φάνε λάχανο αν μη τι άλλο. Θα μου την πέσουν 2-3. Αυτό δεν μπορεί να τους βάλετε, κύριε Δούκα μου, να κάνουν αστυνόμευση. Δεν μπορεί να τους βάλετε να μοιράζουν φαγητά στους άστεγους. Σας δίνω ιδέες, δηλαδή πρέπει να με πάρετε για γραμματές σας, για συμβουλό σας. Πάρτε με για κάτι τέλος πάντων. Κάντε κάτι για την πόλη σας. Μην βάζετε μόνο λαμπάκια και γλεστρούλες και... Δεν θέλω να πω σε άλλες λεπτομέρειες. Συγχύζομαι πάρα πολύ. Για πάμε τώρα παρακάτω. Τα είπα στον κύριο Δούκα, για πάμε. Ο κύριος Δούκας νομίζω ότι καταρχάς νομίζω ότι θα είναι λίγο καλύτερος. Να του ευχηθούμε να έχει μια λαμπρή έτσι, καριέρα στο ενεργητικό του. Ναι. Γιατί ο προηγούμενος δήμαρχος, εγώ απευθύνθηκα πάρα πολλές φορές στον προηγούμενο δήμαρχο για να μου δώσει ένα μαγειριό. Σε ένα δήμο. Που έχουνε πολλά. Στάνταρ έχουνε. Τώρα, τον Grand Care κατάφερε και μου έδωσε μετά από 9 μήνες. Κουφού την πόρτα, στο θέλεις βρόντα. Ας ελπίσουμε λοιπόν ότι ο κύριος Δούκας στην θητεία του
να βοηθήσει να βρούμε σπίτια στους ανθρώπους αυτούς, να τους βάλουμε 4-5 μέσα, γιατί πραγματικά έχω δει ανθρώπους που είναι πεθαμένοι από την Παρασκευή. Εννοείται. Όλο το Σαββατοκύριακο τους τρώνε οι μύγες και τη Δευτέρα έρχεται το ασθενοφόρο και τους παίρνει. Όχι, Παναγία μου, είναι τρομερό. Είναι τρομερό. Και τόσα ξενοδοχεία, νομίζω στο κέντρο της Αθήνας. Είναι και πόσα σπίτια που τα έχουν διατηρητέα και ξενοδοχεία και τέτοια που είναι κλειστά. Μάνι, δίπλα μας εδώ υπάρχουν 2-3 ξενοδοχεία τα οποία είναι ερμητικά κλειστά χρόνια με αλυσίδες. Γιατί δεν τα ανοίγετε, γιατί δεν κάνετε κάτι, δεν νομίζω εσάς να πει κανένας όχι ή να μην μπορείτε να το κάνετε. Φυσικά και μπορείτε. Αν θέλετε βέβαια να βοηθήσετε. Αν θέλετε μπορείτε να βοηθήσετε τουλάχιστον τα κτίρια αυτά που είναι κλειστά, εγκαταλελειμμένα, που τα έχει πάρει. Δεν ξέρω, η Εκκλησία, ο Δήμος, είναι πολλά που τα έχουν πάρει. Τα δεν έχει κληρονόμους, ρε παιδιά, τα έχουν έτσι, τα έχει το κράτος. Ανοίχτε τα να μπουν. Κάποια κτίρια τα έχουν οι Δήμοι, κάποιοι άλλοι οι εκκλησίες. Βάλτε 5 στρώματα κάτω, δεν σας λέμε να τους κάνετε σουίτες. Τουλάχιστον βάλτε 5 στρώματα να μπορούν να κοιμηθούν, να είναι λίγο προστατευμένοι, να είναι κάτι. Και θα τα βρούμε και με τα φαγητά και θα τα βρούμε με όλα. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί μπορούμε. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν άμεση ανάγκη. Δεν είναι μόνο το φαγητό, είναι και τα ρούχα που πρέπει να έχουν. Είναι πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή. Άρα, όποιος θέλει, εκτός από φαγητό, αν έχει και παλιά ρούχα, μπορεί να σου στείλει μήνυμα και σε μένα μπορείτε να στείλετε. Και καινούργια, βεβαίως. Και παλιά και καινούργια και παπούτσια και ό,τι έχουμε. Όχι τρίπια, όχι διαλυμένα, όχι. Καλά. Γιατί είναι άνθρωποι και έχουν και μια αξιοπρέπεια οι άνθρωποι. Ναι, εντάξει, και κουβέρτες μπορείτε να βάλετε. Και κουβέρτες και sleeping χρειαζόμαστε και μπουφάν χρειαζόμαστε. Τώρα το χειμώνα είπαν ότι από την άλλη εβδομάδα θα χιονίσει. Εννοείται. Κάποιος από εμάς, λοιπόν, εγώ στο σπίτι μου, να πω έτσι αυτό. Εννοείται. Την περασμένη εβδομάδα με πήρε τηλέφωνο μια άστεγη και ντρεπόμουν να σηκώσω το τηλέφωνό μου να τη πω ότι κάθομαι μπροστά στο σπίτι μου και στο τζάκι μου. Ναι. Τι να τη πω, όταν τη ρώτησα πού κοιμάσαι και μου λέει έξω από τον Κοτσόβολο. 13 χρόνια γιατί έχει κάμερες. Έξω από τον Κοτσόβολο γιατί έχει κάμερες. Ναι. Αύριο μεθαύριο θα χιονίσει λοιπόν. Πού θα πάνε αυτοί οι άνθρωποι, τι θα κάνουν. Μήπως θα του ζεστάνει το ένα πιάτο φαγητό που θα του πάω την Κυριακή. Όχι. Θα του ζεστάνει για 5 λεπτά μετά. Όχι. Οπότε όσοι θέλετε να προσφέρετε και δεν θέλετε να προσφέρετε τρόφιμα. Και έχετε ρούχα μέσα στις λάμπες σας, ρε παιδιά, που δεν τα φοράτε. Όλοι έχουμε, χαμός γίνεται. Δώστε ένα. Δώστε ένα πουλόβερ. Δώστε ό,τι μπορείτε τέλος πάντων. Να τα συγκεντρώσουμε, να τα πάμε την Κυριακή μαζί με το φαγητό τους, να τους πάμε και ρούχα. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο, συγγνώμη. Υπάρχουν και παιδιά που είναι εκεί. Υπάρχουν και παιδιά. Υπάρχουν και εγκυμονούσες. Ο Χριστός. Φυσικά. Υπάρχουν και παιδιά. Και εγκυμονούσες. Αυτά τα παιδιά, όπου είναι ο μπαμπάς. Μία κούτα ο μπαμπάς, μία κούτα η μαμά, μία κουτίτσα μικρή το παιδάκι. Δεν το πιστεύω. Συγγνώμη τώρα, λίγο έμεινα, τα χάσα τα λόγια μου με αυτό, με τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά δεν κινδυνεύουνε. Ο δρόμος είναι δρόμος και ο δρόμος είναι το μεγαλύτερο πανεπιστήμιο της ζωής μας. Έτσι. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Όμως αυτοί οι άνθρωποι που ζουν στον δρόμο 1, 2, 3, 5, 10 χρόνια, εκτός ότι είναι πέτες που περιμένουν να φάνε και να πιούνε, έχουν μάθει και τους νόμους του δρόμου. Ναι. Και κάπως με έναν τρόπο προστατεύονται, γιατί μεταξύ τους, θα ήθελα να πω, έχουν τρελή αλληλεγγύη. Περισσότερη αλληλεγγύη. Δηλαδή, εγώ όταν τους πάω φαγητό, λείπουν κάποιες φορές 5-10 άτομα από την παρέα που είμαστε και την επόμενη Κυριακή που πάω μου λέει βεβαίως μας τα δώσανε και τα φάγαμε μια χαρά. Δηλαδή έχουν τόσο αλληλεγγύη μεταξύ τους. Τους αφήνετε το φαγητό τους και τους τα δίνουν. Βέβαια. Ναι. Ή πολλές φορές δεν είναι και τους δίνουμε το φαγητό και τα πάνε σε άλλη πλατεία που είναι. Ναι. Ο ένας υποστηρίζει πάρα πολύ τον άλλον γιατί είναι όλοι οι ίδιοι. Ναι. Και όλοι έχουν βιώσει την ταλαιπωρία τη ζωή, την πείνα και όλα αυτά. Γι' αυτό είναι όλοι οι ίδιοι. Βέβαια. Εννοείται. Είναι πολύ δύσκολο να είσαι στον δρόμο. Φίλοι μου καλή. Πάρα πολύ δύσκολο. Δεν θέλω να το σκεφτώ, τρελαίνομαι. Εγώ υπήρξα γι' αυτό. Ναι, μου το είπες και την άλλη φορά. Είναι τρομερό αυτό. Ναι. Πόσο μάλλον ένας λόγος περισσότερο, εσύ που το ξέρεις, που δίνεις και την ψυχή σου. Δεν το συζητάω. Δεν θα μπορούσα... Και σε κατηγορούνε. Γιατί θα το πω και αυτό, έτσι. Και είμαι πολύ ευγενική εκεί σε κάτι σχόλια που του έχω κάνει. Σε ένα κύριο. Ο Θεός να τον κάνει κύριο. Μόνο κύριος δεν ήταν αυτός. Είναι διάφοροι. Ναι, είναι διάφοροι που του λένε κακιούλες. Όταν έχει ένα δημόσιο λόγο και όταν έχει ένα δημόσιο κανάλι, είναι λογικό κάθε άνθρωπος να έχει την ελευθερία της βούλησης για να μπορεί να γράφει ό,τι εκείνος θέλει. Να μην σε ακολουθούν, εγώ λέω. Δεν τους έρχεσαι και μπαίνεις στο σπίτι τους γιατί έτσι γουστάρεις. Εγώ δεν κατηγορώ κανέναν άνθρωπο, ακόμα και τα hate σχόλια που μπορεί να έχω στο προφίλ μου, στο TikTok, στο οπουδήποτε. Και γράφουν ο άνθρωπος, ο Θεός μας έδωσε μια αρετή.
την ελευθερία, την ελεύθερη βούληση. Ο καθένας πράττει, γράφει αυτό που θέλει. Αν μη τι άλλο, να με στεναχωρούσε και να με συγκινούσε κάτι τέτοιο και να με γυρνούσε πίσω. Εγώ ξέρω ποιος είμαι, ξέρω τι είμαι, Όχι, ναι. ξέρω τι κάνω. Από εκεί και πέρα, ο κάθε ένας που μπορεί να γράψει ή που να βλάψει κάποιον άνθρωπο, πίστεψέ με, βλάπτει τον εαυτό Ναι, του. καλά, όχι την εμένα. κακία του βγάζει. Ναι. Βρεις και εκεί τώρα όλοι έχουν βρει έναν τρόπο να, να γράφουν χωρίς να τους βλέπουμε και να όλοι αυτοί που έχουν μέσα τους την καλοσύνη να την βγάζουν. Όπως μου χρέωσαν, γιατί είχα συμμετάσχει σε ένα παιχνίδι πριν κάποια χρόνια ξέρω, Γιάννη, στον τα Deal βλέπω, ναι. και κέρδισα ένα έπαθλο. Ναι. Και όλοι λένε. Είχε συμμετάσχει στον Deal πριν 2 χρόνια και είχε κερδίσει την μπάνκα στον αέρα 60.000 ευρώ. Για όσους δεν ξέρετε. Σωστά. Σωστά. Μπράβο, έτσι να τα λέμε και αυτά. Και έχουν βαλθεί όλοι, τι τα έκανε στα λεφτά, πού είναι τα λεφτά σου. Τα έφαγα Τι στον σε τζόγο νοιάζει, μου. ρε φίλε. Ναι, τα έφαγε στον τζόγο. Και όπου θέλει τα έφαγε σουβλάκια. Σας ενδιαφέρει, τα κερδίσετε Τα μαζί. έφαγα στον τζόγο. Έτσι γούσταρε. Όπου θέλει τα τρώει, Σε καραμέλες. γυναίκες, σε τζόγο. Όπου θέλει τα τρώει. Δικά σου δεν ήταν, δεν τα κέρδισες. Στα δάνεισε κανεί. Το γεγονός ότι έχω 4 παιδιά, ας πούμε, Ναι, και, όχι, και δεν 2 παίζει. εγγόνια, Ναι, δεν εντάξει, παίζει. εντάξει. Μόνο ότι θέλει να τα κάνει. δεν Από τη πας στιγμή τώρα. που δεν αφορά κανέναν και δεν του τα δώσατε, ούτε τον δανείσατε, ούτε σα κορόιδεψε, ήταν δικά του τα λεφτά, είναι δικά του. Η πάρτη του, τα κέρδισε. Ό,τι θέλει, κλεφτιτζούρια. Στα παιδιά, ξέρω εγώ, ό,τι θέλει να τα κάνει. Δηλαδή, τι είναι αυτά που γράφετε, δεν τρέπεστε λιγάκι. Δεν τρέπεστε, εμεί σα λέμε τι κάνει το μισθό σα. Σας το ρωτάμε. Σας ρωτάμε όταν βγαίνετε και κάνετε τα διάφορα τα. Με το κλείσω. Εγώ καταλαβαίνω. Το στοματάκι Εγώ μου. τους καταλαβαίνω όλους, ακόμα και Ναι. αυτούς τους ανθρώπους. Και θα το ξαναπώ. Όταν έχουμε ένα δημόσιο προφίλ, ένα δημόσιο Ναι. κανάλι, δίνουμε και το δικαίωμα στον κάθε άνθρωπο να μας πει την απορία του, εντάξει. την κακία του, ό,τι θες. Ό,τι θέλει, λέει. Τι να κάνουμε Ναι, τώρα. ό,τι Δεν θέλει. πειράζει. Ό,τι θέλει, λέει. Λέει ο Θεός ότι εκεί που θα σε βρει, εκεί που θα σε κρίνει. Γι' αυτό λοιπόν, όταν είμαστε καλά με το μέσα μας και με την ψυχή μας, δεν πρέπει να μας ενδιαφέρει Άστο τίποτα να άλλο. λένε, ναι. Όσο δεν φτάνει η αλεπούτα, κάνει κρεμαστάρια. Λένε, λέει, καλύτερα να Ας λένε. τα κάνει η Αλεπού ό,τι Ναι, θέλει. καλύτερα λέει να λένε για μας κακά, Ναι. πάνε να πει ότι είμαστε κάτι το οποίο δεν μπορούν να φτάσουν ποτέ και δεν μπορούν να γίνουν. Οπότε πρέπει να βγάλουν την κακία τους. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι άλλο. ούτε να Πρόσφατα γράφουν, έφυγε ένας φίλος μου από τη ζωή, 45 χρόνων. Πολύ πρόσφατα, έχει πολύ λίγες μέρες μόνο και πηγαίνοντας προς τα εκεί καταλαβαίνει ο άνθρωπος ότι τίποτα δεν έχει αξία, Τελείωσε. τίποτα δεν έχει ουσία από την ψυχή, από την υγεία του ανθρώπου και από την αγάπη, γιατί η αγάπη δεν μοιράζεται, πολλαπλασιάζεται. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν αγάπα να μυρίσει παράδεισος. Άντε ρε παιδιά, άντε να σας δω τι θα κάνετε. Για αγαπήστε όλοι. Και Να αγαπήστε τον αγαπήσουμε. εαυτό σας πρώτα. Μπράβο, άμα δεν αγαπήσεις τον εαυτό μας, εαυτό τους πρώτα και μετά. μα άμα δεν αγαπήσεις τον εαυτό σου, δεν ξέρεις τον τρόπο να αγαπήσεις και τον άλλον. Έτσι, έτσι. Πώς θα το μάθεις. Εκπαιδεύεσαι αγαπώντας τον εαυτό σου, αγαπιώντας τον εαυτό σου πάνω απ' όλα. Να τον προσέχεις τον εαυτό σου, να τον αγαπάς, να είσαι καλά με Ακριβώς, σένα. ακριβώς. Γιατί μόνο τότε μπορείς να Να δώσεις. δώσεις. Και το σημαντικό είναι να αγαπάμε χωρίς να μας νοιάζει να αγαπηθούμε. Αυτό ακριβώς. Εμείς κάνουμε αυτό που νομίζουμε και από εκεί και πέρα ο καθένας θα κάνει Έτσι. πραγματικά για τον εαυτό του και εγώ έτσι πιστεύω. Έτσι. Τώρα να πω και κάτι τελευταίο. Για τα παιδάκια. Τώρα εγώ κόλλησα στα παιδάκια Στα και με παιδάκια. βλέπεις και κουβιάζω λίγο. Δηλαδή κάποιος που θέλει, εντάξει, κάνεις φαγητό. Υπάρχουν και μωρά. Όχι, μωρά δεν έχω δει. Δεν έχει μωρά. Έχω δει παιδάκια. Σίγουρα αυτοί που θα γεννήσουν θα είναι και μωρά Καλά. κάποια στιγμή. Μέχρι Ναι. τώρα όμως εγώ έχω δει 8 χρονών, 7 χρονών, Ωραία. 3 χρονών, 12 χρονών. Οπότε χρειάζονται και ρούχα για παιδάκια. Το παιδάκι Φυσικά. κρυώνει, Και ρε θα ήθελα παιδί να μου. τονίσω και να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Δεν είναι όλοι αυτοί Έλληνες, είναι και ξένοι άνθρωποι. Καλά, αυτό εννοείται, δεν χρειάζεται Ναι. να μου το πεις. Και Εννοείται. επειδή πραγματικά ακούω πάρα πολλές φορές, μα πας και ταΐζεις τους ξένους, τους μαζέψετε και τους δίνεις φαγητό. Ας ξεχωρίσουμε λοιπόν την ψυχή με τη σάρκα του ανθρώπου. Έτσι είναι. Την ψυχή φροντίζουμε, διότι η ψυχή του κάθε ανθρώπου, της κάθε κουλτούρας, της κάθε ζωής είναι του Θεού. Αυτή την ψυχή λοιπόν παλεύουμε Και όλοι να είναι προστατεύσουμε. άνθρωποι και πρέπει να φάνε. Και όλοι είναι άνθρωποι και πρέπει να φάνε. Τα ζωάκια μας είναι το δεν τελευταίο πράγμα του παράδεισο, καταρχάς να πούμε. Ναι. Και πρέπει να τα αγαπάμε και να τα προσέχουμε, γιατί ήρθανε για να μας δείξουν ότι μπορείς να αγαπάς χωρίς να μιλάς, Ακριβώς. χωρίς να το λες. Έτσι. Αγαπάς βουβά. Αυτό είναι τα ζώα μας. Και πιστά. Και πιστά. Δεν υπάρχει τόση ανιδιοτελή αγάπη. Ναι. Δεν σε αγαπάει τόσο πολύ άνθρωπος όσο Όχι, αγαπούν όχι, τα όχι. ζώα. Όμως τα ζώα είναι ζώα, οι άνθρωποι είναι άνθρωποι. Θα φροντίσουμε και τους ανθρώπους, θα φροντίσουμε και τα ζώα. Ναι, μα αυτό λέω. Ότι... Γιατί όλοι θέλουν φαγητό. Θέλουν Όλοι. φαγητό. Εμένα ο Φίβος, ας πούμε, προχθές ο σκύλος Ναι, μου, ναι, ναι. μου κατέβασε
Το γαλακτομπούρεκο. Όχι. 2 κιλά μελομακάρονα έφαγε. Εντάξει. Ένα κουτί ολόκληρο. 2 κιλά τον έτρεχα στο γιατρό. Εντάξει, είναι μεγάλο σκυλί, οπότε εντάξει, ναι. Μια χαρά, τα μικρά έχουν πιο θέμα. Τα μικρά. Έτσι. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, τα είπαμε μια χαρά. Σήμερα μετά την εκπομπή, αν και έχει τη γιορτή του, θα είναι μοναστηράκι τελικά που είπαμε. Σε όλους τους χώρους. Μετά τις 2 το μεσημέρι. Και τώρα πια που μας έδωσε και το Grand Care, η μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων, το χώρο αυτό για να μαγειρεύουμε, πραγματικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί θα μπορούμε να μαγειρεύουμε σε μεγάλες κατσαρόλες, επαγγελματικά, σε φούρνους, και έτσι θα έχουμε τη δυνατότητα να τρώμε και να δίνουμε να τρώνε πολύ περισσότεροι άνθρωποι, και να ευχαριστήσω μέσα από την ψυχή μου τον Grand Care και τον Γιάννη τον Τζουλοχά και την οικογένειά του για όλο αυτό. Μπράβο, και καλά κάνεις και να τους λες και να τους λέμε και κάθε φορά, γιατί κάνανε πάρα πολύ μεγάλη. Πολύ σπουδαίο έργο, σπουδαίο, γιατί μαγειρεύαμε 1000 μερίδες σε μία κουζίνα ενός σπιτιού. Δεν γινότανε. Μαγείρευε αυτή η Ματίνα, η καημένη Ματίνα, που την αγαπώ πάρα πολύ, από το Σαββάτο μέχρι την Κυριακή, να βγάλουμε 700 μερίδες, και η Αντωνία στο σπίτι της, και δεν γίνεται. Όχι, σε μία κουζίνα να μαγειρεύεις τόσο πολύ φαγητό. Όχι, είναι πολλά τα άτομα. Γι' αυτό και τώρα από εδώ και στο εξής έχουμε το μεγεθείο μας. Πες μου λίγο, όσοι θέλουν να έρθουν, εκτός ότι μπορούν να στείλουν μήνυμα, και σε μένα και σε σένα βέβαια καλύτερα. Μπορούν να έρθουν σε κάποιο χώρο, να αφήσουν είτε ρούχα είτε φαγητά, τρόφιμα. Όσοι θέλουν να στείλουν, μπορούμε να πούμε τη διεύθυνση, γιατί τη δίνω και στο live που δίνω. Οπότε μπορούν να στείλουν Γαλατσίου 92, Μινέτου Ματίνα στον 3ο όροφο. Μπορούν να στείλουν ό,τι θέλουν εκεί από φαγητά. Ο πιο εύκολος τρόπος είναι να πάμε σε ένα σούπερ μάρκετ, σε ένα σκλαβενίτη, και να πούμε ότι σε αυτή τη διεύθυνση που μόλις είπαμε, να στείλω μία φακή. Ναι. Ένα καρβέλι ψωμί. Έτσι. Ένα κουταλάκι. Ένα χυμό. Ναι. Γιατί οι άνθρωποι εκεί έξω θέλουν και χυμούς. Θέλουν και νερό να πιούν. Θέλουν και φρούτο να φάνε. Δεν είναι μόνο το ξεροστήρι το φαΐ. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε πάρα πολλά πράγματα. Χρειαζόμαστε φρούτα, νερά, χυμούς, τρόφιμα, κάποιος ρούχα. Κάποιος μας κάνει κανένα box τέτοιο νερά, ρε παιδιά, χορηγία, τόσο σούπερ μάρκετ. Ο Κρητικός, πού είσαι βρε Κρητικέ τώρα, έλα, δώσε κάτι. Ο Κρητικός είναι από την Κρήτη. Δεν ξέρω. Δώστε ρε παιδιά κάτι, εσείς οι μεγάλοι. Ο Σκλαβενίτης ξέρω ότι δίνει, κάνει πάρα πολλές χορηγίες, και θα του στείλουμε κάποια στιγμή ένα mail. Δεν έχω επικοινωνήσει. Θα επικοινωνήσω όμως προσωπικά εγώ, και πιστεύω ότι θα σου κάνει στάνταρ. Τον ευχαριστούμε εκ των προτέρων. Για τους άλλους δεν ξέρω, αλλά αυτός είναι ο μόνος. Ευχαριστώ κάθε άνθρωπο που προσφέρει ακόμα και μια κοινοποίηση στον βίντεο που κάνουμε και ζητάμε φαγητό. Ακόμα και αυτό είναι μια βοήθεια. Μπορεί κάποιος να μην έχει τη δυνατότητα να στείλει φαγητό. Μπορεί να έχει την ανάγκη να πάρει φαγητό. Ας μας βρει λοιπόν πάλι στο TikTok Γιάννης Παναγόπουλος, και μπορεί να βοηθήσουμε και αυτόν τον άνθρωπο. Εννοείται, να περάσετε να το αφήσετε. Έτσι. Μπορεί να είναι ανήμπορος να έρθει εκεί που πάτε. Έτσι. Θα περάσουν από το σπίτι σας, θα σας αφήσουν ρε παιδιά, 1 και 2 μερίδες φαγητό, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, Γαλατσίου, ξαναπες τη διεύθυνση. Γαλατσίου 92, Μινέτου Ματίνα, 3ο όροφος. Πάρα πολύ απλό. Εκεί μπορούμε να στείλουμε τα πάντα. Ό,τι θέλετε. Γαλατσίου 92, στο Γαλάτσι. Μινέτου Ματίνα. Πολύ εύκολο κιόλας. Μεγάλος δρόμος, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και ρουχαλάκια. Και για τα παιδάκια, αν έχετε αυτά τα παιδάκια τα καημένα που είναι και κρυώνουν τώρα μες στο χειμώνα στον δρόμο, και έχετε από τα παιδάκια σας που μεγαλώνουν, δεν τους κάνουν τα ρούχα, κάντε και εκεί και ένα καλό. Έστω, βάλτε μια σακουλίτσα ρούχα, τι είναι από παπούτσια, γιατί και παπούτσια θα θέλουν. Παπούτσια, ρούχα, και μέσα στη σακούλα, αν μπορεί ο κόσμος να βάλει και πολύ αγάπη. Αυτό είναι αυτό που χρειάζεται στους ανθρώπους σήμερα. Έτσι. Πολύ αγάπη. Γιατί αν βάλουμε όλη την αγάπη, να είμαστε σίγουροι ότι η αγάπη είναι πιο δύσκολη να βρεθεί από ότι ένα ρούχο. Το ρούχο είναι πολύ εύκολο. Ας βάλουμε λοιπόν αγάπη και λίγα ρούχα. Αυτό και ακριβώς. Μια μανέστρα. Και ό,τι μπορείτε. Και μια φακή. Βάλτε και ένα νουνού. Ό,τι μπορεί ο καθένας, τέλος πάντων. Και ένα κυβοκνόρ. Για να γίνει πιο νόστιμο το φαγάκι μας. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Λοιπόν, Γιάννη, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήμουν ξανά εδώ κοντά σου. Νομίζω ότι έτσι έχουμε γίνει πια. Σας βλέπω σαν φίλους και εσάς και όλους τους ανθρώπους εδώ που βλέπω. Ελπίζω να έρθει συνέχεια κοντά μας και να τα λέμε και να τα ξαναλέμε και να μην μας ξεχνάνε. Να τους το θυμίζουμε. Καλό μαθηγρία στα σίκα, λέει, και έφαγε και τα σικόφυλλα. Θα είμαι συνέχεια.
Θα έχουμε συνέχεια. Γιατί όχι. Εδώ. Άμα δεν βγάλω τους αστέγους από τον δρόμο, δεν θα σταματήσω να φωνάζω. Γι' αυτό λέω, να είσαι εδώ μαζί μας, να φωνάζουμε μαζί. Ούτως ή άλλως σε αγαπάμε. Και εγώ σας αγαπάω. Μας βγάζεις πάρα πολύ θετική ενέργεια, γι' αυτό το λέω, γιατί αν δεν μου την έβγαζε θα στο έλεγα να ξανάρθεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι αυτή, εγώ τα λέω όπως είναι τα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Χρόνια σου πολλά. Ευχαριστώ. Να ζήσεις, να σε χαίρονται όσοι σε αγαπάνε, όσοι δεν σε αγαπάνε. Να μην σε ενδιαφέρει. Πάλι να με χαίρονται. Ναι, και πάλι να σε χαίρονται, αλλά δεν σε ενδιαφέρει. Να έχεις μια τέλεια χρονιά. Πολύ καλύτερη χρονιά, την καλύτερη τη ζωή σου να και είναι. τύχη, φαντάζομαι. Και τύχη, γιατί και στον Τιτανικό λένε ότι είχαν αγάπη και υγεία και αυτά, αλλά δεν είχαν τύχη δυστυχώς. Βέβαια να έχεις και τύχη. Οπότε η τύχη και η αγάπη και η υγεία είναι αυτές οι αρετές, οι δύο-τρεις που μας έδωσε ο ίδιος ο Χριστός μας. Αγάπη, υγεία, σεβασμός, ελευθερία. Αν αυτά τα πράγματα ο άνθρωπος τα έχει μέσα στην ψυχή του κατά κόρον, τότε μπορεί να αγαπά και να μυρίζει παράδεισος κάθε φορά. Θα αγαπά και θα αγαπιέται γιατί γυρίζει η αγάπη. Άμα την δίνει, σου έρχεται. Λοιπόν, καθίστε μαζί μας. Θα σας πάω τώρα λίγο πίσω, τέλος πάντων. Τα είπαμε ωραία με τον Γιάννη. Να δούμε τι κάναμε στις εκπομπές του 23. Θα σας δείξω μερικά αποσπάσματα. Μπορώ να σας δείξω και λίγο, να βάλω και λίγο μουσική. Δεν ξέρω, θα το σκεφτώ. Πάντως εδώ μαζί μου. Επανέρχομαι. Πιστεύω, η έκπληξη που λέγαμε. Ποιος είναι εδώ? Ποιο Μιλωνάς ήρθε εδώ πέρα να κάνει τι? Μπορείτε να μου πείτε? Τι κάνετε εδώ? Συγγνώμη, ούτε σε ένα γιατρό δεν μπορώ να πάω, ρε παιδιά. Οι κάμερες από πίσω μου, έλεος. Όχι βέβαια. Και οι άντρες ομορφαίνουνε. Κάνουν τα μπότοξ τα λιρονικά τους, γι' αυτό είσαι φράπα. Κοίταξε να δεις. Μπορεί να θέλει κάποιος να ανανεώσει την εμφάνισή του, αλλά πρέπει να βρει το μικρόφωνο εκεί, παρακαλώ, ευχαριστώ. Αλλά πρέπει να βρει τον κατάλληλο γιατρό. Η επιλογή λοιπόν της δερματολόγου που ήρθαμε, η οποία δεν είναι άλλη από την Χρύσα Ζησίμου, η οποία έχει τρομερές περγαμηνές στην καριέρα της. Ας μιλήσει η Χρύσα για να δούμε τι ανάγκες έχουν οι άντρες για να έρθουν σε ένα δερματολογικό ιατρείο. Χρύσα μου, σου έχω πάρει και τη θέση να είσαι κοντά που θα του κάνεις τα δικά του που θέλει. Τι έρχονται και κάνουν οι άντρες για την ομορφιά τους? Ευχαριστώ πολύ κύριε Μιλωνά για τα καλά σας λόγια. Έχουν ιδιαίτερη βαρύτητα όταν ακούγονται από εσάς. Και οι άντρες, φόφοι μου, πλέον περιποιούνται τον εαυτό τους. Δεν χρειάζεται να κάνουν υπερβολικά πράγματα, έναν καθαρισμό προσώπου, να αφαιρέσουν έτσι τα μαύρα στίγματα μία φορά το χρόνο, να κάνουν ένα ελαφρύ μπότοξ πάνω στο μέτωπο, να φύγουν οι πολύ βαθιές ρητίδες και φυσικά, γιατί όχι, μία ενυδάτωση προσώπου. Ναι, συγγνώμη. Ειδικά όταν είναι καλλιτέχνες και βγαίνουν στη τηλεόραση, στο θέατρο, επιβάλλεται νομίζω να το κάνουν αυτό. Ειδικά ένα μποτοξάκι, να μην βγαίνουν κουρασμένοι, να βγαίνουν ανανεωμένοι, να είναι φρεσκαδούρα. Πώς αλλιώς να το πω, να με καταλάβετε? Πολύ σωστά. Ιδίως άνθρωποι που δουλεύουν έτσι αρκετές ώρες, δεν είναι κακό, γιατί αυτές οι θεραπείες απλά τους δείχνουν πιο ξεκούραστους, να μην φαίνονται κουρασμένοι. Δεν παραμορφώνουμε ποτέ, απλά ανεβάζουμε λίγο την αυτοπεποίθηση, έτσι και το ηθικό των ανδρών και των γυναικών. Έτσι, Χρύσα μου, βλέπουμε και τον Μιλωνά πώς είναι. Τον βλέπουμε. Εγώ από άντρες καλλιτέχνες είμαι φαν της Χρύσας Ζησίμου και την επισκέπτομαι
συχνά μπορώ να πω. Θέλω να μας πει η κυρία Ζησίμου ποιες από τις γυναίκες γνωστές, διάσημες, στάρ στην Ελλάδα έρχονται στο ιατρείο. Μπορεί να μην θέλουν να ακουστούν τα ονόματά τους όμως αυτό. Να μας πει, αλλά μπορεί να μην θέλουν. Είναι πολλές που κάνουν και σου λένε το DNA μου καλό, κοίτα πώς είμαι. Δεν θέλουν να πούνε πόσο χρονών είναι. Έτσι δεν είναι? Ναι, όχι. Ας πούμε, κύριε Μιλωνά, στο ιατρείο μου έχουν περάσει, δεν θα ήθελα να πω όχι, αλλά αρκετές νέες κοπέλες, κυρίως από το Instagram. Να πούμε για την Αναστασία τη Γιούσεφ που έρχεται συνέχεια. Να πούμε για την κυρία Αλεξανδράκη που έχει έρθει στο ιατρείο μου. Να πούμε και για αρκετούς άντρες διάσημους. Η Άρια Ιδαμουλάκη που έρχεται, ναι. Ο Τρίφωνος ο Σαμαράς έχει έρθει στο ιατρείο μου. Αρκετά μοντέλα έχουν έρθει. Πολύ γνωστά ονόματα. Η Κωνσταντίνα Ισπυροπούλου έχει έρθει. Γενικώς έχουν περάσει από το ιατρείο μου όλα τα παιδιά. Τους αγαπώ ιδιαίτερα. Είναι εξαιρετικοί όλοι τους. Και κρατάω και φιλικές σχέσεις με κάποιους από αυτούς. Και είναι ιδιαίτερη τιμή μου. Εγώ θα πω ότι τώρα εμείς βρισκόμαστε Λεωφόρος Παπάγου 50 στο Ζωγράφο, αλλά υπάρχει και κλινική και άλλο ιατρείο στον Πειραιά και θα μας πει η Χρύσα τη διεύθυνση. Επειδή ακριβώς μας εμπιστεύτηκε ο κόσμος έτσι και μας αγκάλιασε, ήθελα να προσφέρω τις υπηρεσίες μου και στην περιοχή του Πειραιά. Και είναι Γρηγορίου Λαμπράκη 109, δίπλα στο Πασαλιμάνι, και τώρα με το μετρό Φόφημου είναι δίπλα στο Δημοτικό Θέατρο, είναι 3 λεπτά με τα πόδια από το ιατρείο. Είναι χαρά εκεί το ιατρείο, είναι ένα πολύ elegant ιατρείο. Σε καλό να έρθεις και κάτω. Έτσι, και μας έχει αγκαλιάσει ο κόσμος, μας αγαπάει πολύ. Οι γυναίκες εκεί στον Πειραιά πραγματικά κάνουν πάρα πολλά αισθητικά. Τους αρέσει, προσέχουν ιδιαίτερα τον εαυτό τους. Ναι. Θα χαρώ να έρθετε και στο άλλο μου ιατρείο. Φυσικά και θα έρθουμε. Γρηγορίου Λαμπράκη 109, δίπλα στο Πασαλιμάνι, 3 λεπτά από το μετρό. Κορίτσια και αγόρια, για τον Πειραιά, και μετά μόλις σας ομορφύνει πηγαίνετε και για καφεδάκι, δίπλα στη θάλασσα, θα είσαστε σούπερ. Για καινούργιες περιπέτειες, έτοιμοι. Και εδώ πάλι Ζωγράφου, Λεωφόρος Παπάγου 50, στο Ζωγράφου είμαστε. Κύριε Μιλωνά, έχετε να πείτε κάτι άλλο? Έχω μείνει άναυδος. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Χρύσα Ζησίμου για όλη τη θεραπεία που κάνει, με τον τρόπο που το κάνει, επειδή έχει γνώσεις και ξέρει πολύ καλά το αντικείμενο, διότι δυστυχώς στην Ελλάδα πολύ λίγοι, αγαπητοί μου τηλεθεατές, ξέρουν πολύ καλά το αντικείμενό τους. Πολύ λίγοι. Και πηγαίνουμε πάντα σε ιατρούς για μπότοξ και ελουρονικά, πάντα. Τα έχουμε πει αυτά. Νόμιμα ιατρία, πιστοποιημένοι ιατροί, όχι όπου βρούμε. Όχι η μανικιουρίστρα μας να μας χτυπάει και ένα μπότοξ. Σωστά? Όχι, γιατί είναι ιατρικές πράξεις, Φόφη μου. Μην δείχνουμε στον κόσμο επειδή τα δείχνουμε να φαίνονται εύκολα. Είναι πάντα ιατρικές πράξεις, χρησιμοποιούμε βελόνες, και αν σεβόμαστε τον εαυτό μας, πάντα σε γιατρούς, για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων. Μία ερώτηση. Να ρωτήσω την κυρία Ζησίμου θα ήθελα, με το θεραπευτήριο Ανδρέας Συγκρός, τη σχέση σας. Εκεί ολοκλήρωσα την ειδικότητά μου, και επειδή βγήκα πρώτη στις εξετάσεις, ακολούθησε υποτροφία στην Αμερική, μου την έδωσε η καθηγήτρια, η κυρία Αντωνίου, μαζί με τον κύριο Κατσάμπα. Τους ευχαριστώ ιδιαίτερα, και έμεινα ως επιστημονικός συνεργάτης δίπλα τους για 5 χρόνια. Απλά μετά αναγκαστικά ασχολήθηκα με τα ιδιωτικά μου ιατρεία. Τους αγαπώ ιδιαίτερα, έχω άψογες σχέσεις μαζί τους, και είναι τιμή μου που εκπαιδεύτηκα σε αυτό το φανταστικό νούμερο 1 νοσοκομείο, ίσως παγκοσμίως, στα δερματολογικά. Και εμάς τιμή μας είναι που σε γνωρίσαμε, Χρύσα μου, και μας κάνεις όμορφους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Μια ζωή την έχουμε. Αγαπημένοι τηλεθεατές, ετοιμάσαμε με πολύ μεράκι την εκπομπή που όλοι περιμένατε. Μια ζωή την έχουμε. Αυτή η εκπομπή, με όλους τους σημαντικούς συνεργάτες της, θα κάνει τα πάντα για να βοηθήσει να τα έχουμε όλοι μας. Γιατί, κακά τα ψέματα, μια ζωή την έχουμε, που λέει και το τραγούδι. Αν δεν τη φροντίσουμε, ούτε θα γελάσουμε, ούτε θα γλεντήσουμε.
Μια ζωή την έχουμε κι αν δεν τη γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε. Η εκπομπή χωρίζεται σε δύο μέρη. Οι πιο διακεκριμένοι καθηγητές θα δώσουν λύσεις στα χρόνια ιατρικά προβλήματα που έχουμε σαν άνθρωποι. Ο κορυφαίος πνευματικός δάσκαλος Γιώργος Κόντης θα σας βοηθήσει να διευρύνετε το πνεύμα και τη συνειδητότητά σας. Μια ζωή την έχουμε. Παρουσιάζει η Φώφη Κωνσταντινίδου και οι συνεργάτες της. Μια ζωή την έχουμε. Αμόχη. Καλημέρα αγαπημένοι μου τηλεθεατές και τηλεθεάτριες. Πότε πήγε 10 του Δεκέμβρη, ούτε το κατάλαβα. Λοιπόν, σε 15 μέρες Χριστούγεννα, ετοιμαστείτε, έχουμε τώρα εδώ προσφορές, σας έχουμε πει, έχουμε τη γιατρό, τη δερματολόγο μας. Ετοιμαστείτε σιγά σιγά να προλάβετε να λάμπετε, γιατί για να τα κάνετε όλα αυτά πρέπει να περάσουν, δηλαδή για να φανεί το αποτέλεσμα πρέπει να περάσει και λίγος χρόνος. Έχω πάλι να πω, δεν θα σταματήσω με αυτά, με τις ομορφιές, μου αρέσουν πάρα πολύ. Αλλά σήμερα θα ξεκινήσω με μία καινούργια μας φίλη, τη Φανή την Μπουρέκα. Μπορούμε να τη δούμε. Είναι σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης και προπονητής νοοτροπίας. Σωστά τα λέω, Φανή. Καλώς ήρθες σε εμάς. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς σας βρήκα. Απλώς η Φανή έχουμε σας σύνδεση βρήκα. γιατί δεν μπορεί να είναι στο στούντιο μαζί μας. Βρίσκεται στην Άουσα, στην όμορφη Άουσα. Γι' αυτό θα τα λέμε από τις οθόνες σας. Από τα παράθυρα. Από τα παράθυρα, μπράβο, ναι. Θα είμαστε από τα παράθυρα. Μια χαρά είμαστε και έτσι τα λέμε, μπορούμε να πούμε πάρα πολλά. Πες μου, βρε Φανή, γιατί σε βλέπουν όλοι και σε ξέρουν από το TikTok. Πες μου πώς τους βοηθάς και τι κάνεις. Ναι. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την σημερινή φιλοξενία εδώ στην εκπομπή σου, Φώφη. Μια ζωή την έχουμε στο Hi TV. Είναι η πρώτη μου εμφάνιση σε κανάλι. Οπότε είναι παρθενική η εμφάνιση. Από εδώ και πέρα. Είμαστε τυχεροί. Θα δείξει αν είσαι γουρλού. Ναι. Εσύ μάλλον με έχεις γνωρίσει από το TikTok. Ναι, σωστά. Εκεί αρχικά ανέβαζα βίντεο σχέσεων, αυτοβελτίωσης. Ναι. Στη συνέχεια λίγο πνευματικότητας και manifest, κατά πόσο μπορούμε να υλοποιήσουμε και πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε τις επιθυμίες μας. Ο κόσμος τα αποδέχτηκε στο TikTok πάρα πολύ, δηλαδή είμαστε πάνω από 130.000 εκεί. Πάρα πολύ καλά. Μια παρέα μεγάλη. Και όταν άρχισα να ανεβάζω στο YouTube τα βίντεο τα μικρά από το TikTok, τα έπαιρνα και τα έβαζα στο YouTube Shorts. Ναι. Μετά πήγα και ανέβηκα και στο YouTube και με γνωρίζει ο κόσμος και εκεί. Είναι επίσης μια μεγάλη παρέα που πλησιάζουμε τις 40.000 εκεί. Πώς βοηθάω τον κόσμο? Με τα βίντεό μου. Ναι. Δίνω έτσι απλόχερα τις γνώσεις μου και αξία. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνω κάτι για να βγω, όπως κάνουν άλλοι influencers και δείχνουν προϊόντα. Ναι, εγώ τα βλέπω. Δηλαδή σου στέλνουν και μηνύματα ότι χώρισα με το φίλο μου, με τον άντρα μου. Αυτά έτσι δεν είναι? Τους βοηθάς πάρα πολύ με τα ψυχολογικά τους και με τις συμβουλές σου, νομίζω εγώ έτσι, για να πάνε καλύτερα και να είναι να ξαναγυρίσουν ή να πάρουν τον δρόμο τους, ανάλογα βέβαια πώς είναι αυτή η σχέση. Ναι, οι σχέσεις των ανθρώπων σήμερα είναι πάρα πολύ δύσκολες. Αυτό τουλάχιστον καταλαβαίνω από τα μηνύματά τους. Είναι πάρα πολλά τα μηνύματα που παίρνω και σε προσωπικά μηνύματα, αλλά και στο TikTok και στο YouTube, στα σχόλια από κάτω από κάθε βίντεο. Γι' αυτό και κάνω αυτά τα βιντεάκια. Με βάση τις ιστορίες που μου στέλνουν, γιατί μου στέλνουν τις ιστορίες τους, που είναι πάρα πολλές, δηλαδή διαφόρων ειδών. Ναι. Με βάση αυτές τις ιστορίες κάνω και τα βίντεό μου.
Βέβαια, αν θέλεις το θέμα δηλαδή που θα συζητήσουμε σήμερα, δεν ξέρω αν έχεις κάτι στο μυαλό σου συγκεκριμένο. Θα σου πω εγώ με βάση αυτά που μου στέλνουν ότι το top θέμα είναι ο χωρισμός, Ναι, που κρύβει πόνο πολύ, έτσι, όταν μας χωρίζουν. βέβαια. Με γυναίκες μιλάω, οπότε εκεί κάπου ο πόνος είναι μεγάλος του χωρισμού και υπάρχει αυτός ο καημός των γυναικών, πώς θα τον φέρω πίσω. Ναι, βρε Φανή μου, αλλά όταν χωρίζουν δεν φταίνουν και οι δύο. Δηλαδή, εντάξει, πονάει μια γυναίκα, αλλά και ο άντρας της έφυγε χωρίς λόγο. Στην εποχή των social media, έτσι όπως είναι τα social media, που Ναι. όλοι είναι μέσα εδώ, σε αυτό εδώ το μαραφέτ, θα το πω εγώ, οι σχέσεις γίναν πάρα πολύ δύσκολες. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που γνωρίζονται στα social media, μπορεί να μιλάνε στο chat, να μην γνωρίζονται ποτέ, πάλι και αυτό το θεωρούν σχέση, που δεν είναι σχέση, Φυσικά και δεν είναι σχέση. κι όμως το θεωρούν σχέση και αυτό. Ο Χριστός. Και φυσικά η άλλη μεριά είναι ότι γνωρίζονται και από κοντά, γνωρίζονται στο chat, μετά βγαίνουν και ραντεβού. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν έχει διάρκεια αυτή η σχέση. Ξεκινάει και δεν έχει διάρκεια. Αρχίζει έτσι ξαφνικά ο άντρας να απομακρύνεται. Αυτό το ghosting που λέμε, γίνεται φάντασμα. Ναι, γιατί σίγουρα Και γιατί δεν θα γίνεται μιλάει αυτό? μόνο. Συγγνώμη που σε διακόπτω. Ναι. Νομίζω, όσοι γνωρίζονται μέσω του chat και όλα αυτά, τέλος πάντων το ίντερνετ, σίγουρα ο άντρας, μπορεί και η γυναίκα, να μην μιλάει μόνο με μία και να μην έχει σχέση μόνο με μία, έτσι όπως το νομίζουν αυτοί οι σχέσεις, που δεν είναι σχέση, είναι, Ναι. εντάξει, παραμυθιάζονται, ξέρω εγώ πώς αλλιώς να το πω τώρα. Όπως γίνεται, είναι ένα παραμύθι το ίντερνετ. Άμα δεν έχεις επαφή από κοντά, ανθρώπινη, δηλαδή να αγγίζει ο ένας τον άλλον, να είμαστε δίπλα και να καθόμαστε και να τα λέμε, όλα τα άλλα είναι ψεύτικα. Κατά τη γνώμη μου. Δεν ξέρω εσύ στη δικιά σου με τη πιο μεγάλη εμπειρία που έχεις, τι θα μου πεις, τι θα συμβούλευες. Κοίταξε να δεις, συμφωνώ. Σε αυτό που είπες αρχικά ότι φταίνε και οι δύο για να υπάρξει ένας χωρισμός, σίγουρα φταίνε και οι δύο. Περνάμε μια εποχή που εγώ την ονομάζω είναι η εποχή του εύκολου. Ναι. Και είναι η εποχή του εύκολου γιατί κανένας δεν θέλει να συμβιβαστεί. Δεν θέλει να υποχωρήσει. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί πειρασμοί. Ανοίγεις το Instagram, πόσοι θα σου στείλουν εκεί μέσα. Έχεις εκεί να διαλέξεις, ο άντρας έχει πάρα πολλούς πειρασμούς. Το ίδιο και η γυναίκα. Ναι. Οπότε εκεί αν πέσει ένας καυγάς στο ζευγάρι, το πρώτο πράγμα που θα κάνει είτε η γυναίκα είτε ο άντρας είναι να σερφάρει στο ίντερνετ, να δει τα προσωπικά του μηνύματα, να δει ποια μου έστειλε, ποια μου έκανε like, θα πάρει την επιβεβαίωση. Θα αρχίσει να τον τζιγκλάει όλο αυτό, μπορεί να αρχίσει τη συνομιλία, να δει ότι γιατί κάθομαι εδώ από παρακάτω, υπάρχει και κάτι άλλο, μήπως υπάρχει κάτι καλύτερο. Είναι πιο εύκολο το να χαλάσεις μια σχέση γιατί υπάρχουν τα social media. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας περνάει, είμαστε τηλεόραση και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε και πάρα πολύ, έχουμε και άλλα θέματα που τρέχουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας σήμερα. Θα ήθελα να σε έχω και άλλες Κυριακές μαζί μας, να το συνεχίσουμε αυτό που λέμε ή να πούμε και άλλα περισσότερα ή να μας δείξεις και ασκήσεις, να μας δείξεις και πώς μπορούμε να προσελκύσουμε τα χρήματα. Να έρθουν σε εμάς. Που όλους τους ενδιαφέρει, και άντρες και γυναίκες τους ενδιαφέρει αυτό, έτσι. Έρχονται και Χριστούγεννα τώρα και Πρωτοχρονιά. Θα βρεθούμε σίγουρα πριν την Πρωτοχρονιά, να πούμε και ό,τι άλλο θέλουμε, αλλά να πούμε και αυτό το σημαντικό με τα χρήματα, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Μέσα από την καρδιά μου σε ευχαριστώ και σε ξαναευχαριστώ. Μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά που λες. Καλή συνέχεια να έχεις. Καλή Κυριακή. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Ήταν μια πρώτη επαφή. Εννοείται ότι υπάρχουν τεχνικές, όχι μόνο πώς θα τον φέρεις πίσω, υπάρχουν και τεχνικές πώς να βρεις τον ιδανικό σύντροφο για σένα, χρήματα, επιτυχία, πώς να πετύχεις τους στόχους σου, γιατί έρχεται 2024 και οι περισσότεροι άνθρωποι, το λέω και το κλείνουμε, θα πατήσουμε το πόδι μας το 2024 χωρίς να ξέρουμε πού πάμε και τι θέλουμε από το 2024. Ωραία, οπότε, λοιπόν. Να τα πούμε και αυτά κάποια στιγμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς πάμε να συνεχίσουμε. Μια ζωή την έχουμε. Έλα πάμε!
Μη ρωτάς τους άλλους τι Θεό πιστεύω, πόσο σε λατρεύω, πόσο σ' αγαπώ. Μη ρωτάς τους άλλους τι καπνό φουμάρω, πόσο σε γουστάρω, θα σου πω εγώ. Κόβω και τις φλέβες μου για σένα, κάνω πράγματα τρέλα. Θέλω το κορμί σου απελπισμένα, είσαι μέσα μου φωτιά. Κόβω και τις φλέβες μου για σένα, κάνω πράγματα τρέλα. Θέλω το κορμί σου απελπισμένα, είσαι μέσα μου φωτιά. Είσαι η αγάπη της ζωής μου, μάτια μου. Είσαι ό,τι έχω και δεν έχω, μάτια μου. Είσαι η αγάπη της ζωής μου, μάτια μου. Είσαι ό,τι έχω και δεν έχω, μάτια μου. Έλα μωρέ! Γιατί θα σου λείψει. Πολύ. Από τώρα και μπροστά με άλλη στορκίζομαι. Δεν θα λιώνω για σένα, δεν θα βασανίζομαι. Από τώρα και μπροστά με άλλη θα μου φύγουν όλα τα βάρη. Από τώρα και μπρος θα αλλάξω, το παλιό μου εαυτό θα πετάξω. Θα σου λείψει δική μου η τρέλα, θα μου λες πίσω γρήγορα έλα. Θα σου λείψουν τα ελαττώματά μου και θα θέλεις να τρέξεις κοντά μου. Θα σου λείψει δική μου η τρέλα, θα μου λες πίσω γρήγορα έλα. Θα σου λείψει ο άγγελός σου που αγάπησες κι ήταν δικός σου. Ταραχή στην καρδιά μου να φέρνει, ταραχή να με παρασέρνει. Ταραχή η μορφή της Θεέ μου μ' απειλεί. Ταραχή στην καρδιά μου να φέρνει, ταραχή να με παρασέρνει. Ταραχή η μορφή της Θεέ μου μ' απειλεί. Πίσω τη λύπη απ' τη χαρά μου, Αλήθεια. και ζωντανεύεις τα όνειρά μου. Πίσω τη λύπη απ' το κορμί μου και δίνεις χρώμα στη ζωή μου. Και με χορεύει, με ταξιδεύει και το κορμί μου το ζωντανεύει. Υπάρχεις γι' αυτό και ζω, ανήκω σε σένα, ανήκεις σε μένα. Με κάνεις όλα να τα μπορώ, να υπάρχω για σένα. Υπάρχεις γι' αυτό και ζω, ανήκω σε σένα, ανήκεις σε μένα. Με κάνεις όλα να τα μπορώ, να υπάρχω για σένα. Αμοιβαία τα αισθήματα, μωρό μου, αμοιβαία τα αισθήματα. Όταν κοιταζόμαστε στα μάτια, νιώθουμε σκυρτήματα. Αμοιβαία τα αισθήματα, μωρό μου, αμοιβαία τα αισθήματα. Όταν κοιταζόμαστε στα μάτια, νιώθουμε σκυρτήματα. Και κάνω έρωτα μαζί σου με τηλεπάθεια, σε ένα κόσμο μπερδεμένο, όλο αστάθεια. Κάνω έρωτα μαζί σου με τηλεπάθεια, σε ένα κόσμο μπερδεμένο, όλο αστάθεια.
να ταξιδέψουμε λίγο. Την πόρτα με χτυπήσεις, κανέναν μη ρωτήσεις. Έλα, έλα, θα κάνω εγώ τα πάντα, φτάνει να το ζητήσεις. Έλα, αχ, έλα, θα κόψω για σένα τη νύχτα στα δύο. Μιλάω σοβαρά, μην το παίρνεις για αστείο. Μπορώ να το κάνω κι ας φαίνεται τρέλα. Έλα, θα κόψω για σένα τη νύχτα στα δύο. Μιλάω σοβαρά, μην το παίρνεις για αστείο. Μπορώ να το κάνω κι ας φαίνεται τρέλα. Έλα, αχ, έλα, μου έχεις φυράξει το μυαλό. Να σε ξεχάσω δεν μπορώ. Τι να μου πεις και τι να πω. Σε θέλω δίπλα μου κάθε λεπτό. Μου έχεις φυράξει το μυαλό. Πρέπει επειγόντως να σε δω. Νομίζω πως θα τρελαθώ και μόνο εσύ θα φταίς γι' αυτό. Άστο να μείνουμε φίλοι. Παιδιά, τι προγραμματάρα μας κάνατε. Μια ζωή την έχουμε εδώ στο Έτσι, Στόπα. Είσαστε φανταστικοί και οι δύο. Καλά, 100 χρόνια σε ξέρουμε, δεν μπορώ να πω κάτι. Γιατί Δεν από το εδώ, κάνατε. από εδώ τώρα τι. Καλά, αυτό λέω. Για το αστέρι σου που έχει φέρει. Δεν Αστέρι. υπάρχει, παιδιά. Είναι αυτόφωτο. Ναι, Με μαθαίνει, με μαθαίνει. Αυτόφωτο είναι. Ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και Εμείς Εμείς Δεν ευχαριστούμε. σας βλέπω, δεν πειράζει, να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκλησή σου. Ξέρεις ότι σε αγαπάμε πάρα πολύ. Και εγώ σας αγαπώ. Φτιάξατε και τη διάθεση του κόσμου, θα τους πει πάρα πολύ καλά το 24. Θα μπει καλά, θα μπει καλά. Ελπίζω, παιδιά, γιατί μας έχει πάει το θανατικό. Συλληπιτήρια σε όλες τις οικογένειες και του Νίκου Φλωρινιώτη και του Βασίλη του Καρά φυσικά και του Μιχαλακόπουλου. Και της Χαριτίνης της Καρόλου που μας έφυγε υπέροχη αυτή ηθοποιός και Είναι φίλη. τόσοι πολλοί που φύγανε, ελπίζω να μην φύγει κανένας άλλος. Να τελειώσουμε εδώ πέρα και να πάει καλά το 24. Ας κλείσουμε όμως τα εδώ Λοιπόν, τα Γι' αυτό καλή χρονιά με υγεία τώρα. Πες μας σε ποιες. Έτσι. Τι θες για το 24. Καλή χρονιά με υγεία, φώτιση, ευλογία σε όλο τον κόσμο. Αυτό. Γιώργο. Και ειρήνη. Ειρήνη, ανθρωπιά και να κάνω μια αίτηση. Να κάνεις ό,τι θες. Να σκύψει, η οποιαδήποτε κυβέρνηση είναι αυτή, Ναι. πάνω από τα προβλήματα του απλού κοσμάκι, να σκύψει πιο πολύ ακόμα, πιο πολύ Ένα ακόμα. τάγμα, ένα Ακρίβεια, τάγμα, ρεύματα, ιστορίες. Εύχομαι το 24 να μας φωτίσει όλους. Μακάρι. Όλους. Εγώ πάλι σας εύχομαι να μην λείπει κανείς σας από το οικογενειακό τραπέζι, να είσαστε όλοι και του χρόνου παρέα, να έχουμε φυσικά ειρήνη, να έχουμε αγάπη, να έχουμε ευτυχία και να χαμογελάτε ρε παιδιά. Χαμογελάστε και ανοίξτε την ψυχούλα σας, δώστε ό,τι μπορείτε. Και όχι μόνο τα Χριστούγεννα, δώστε κάθε μέρα σε αυτούς που δεν έχουν να φάνε. Άμα μπορείτε, έστω μία φρατζόλα ψωμί, ένα κομμάτι ψωμί, ό,τι μπορεί ο καθένας σας. Σας αγαπώ και να έχετε μία πάρα πολύ καλή χρονιά. Αγαπημένοι τηλεθεατές, ετοιμάσαμε με πολύ μεράκι την εκπομπή που όλοι περιμένατε. Μια ζωή την έχουμε. Αυτή η εκπομπή, με όλους τους σημαντικούς συνεργάτες της, θα κάνει τα πάντα για να βοηθήσει να τα έχουμε όλοι μας. Γιατί, κακά τα ψέματα, μια ζωή την έχουμε, που λέει και το τραγούδι. Αν δεν τη φροντίσουμε, ούτε θα γελάσουμε, ούτε θα γλεντήσουμε. Μια ζωή την έχουμε κι αν δεν τη γλεντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε, τι θα καταλάβουμε, τι θα κασαντήσουμε. Η εκπομπή χωρίζεται σε δύο μέρη.
Οι πιο διακεκριμένοι καθηγητές θα δώσουν λύσεις στα χρόνια ιατρικά προβλήματα που έχουμε σαν άνθρωποι. Ο κορυφαίος πνευματικός δάσκαλος Γιώργος Κόντης θα σας βοηθήσει να διευρύνετε το πνεύμα και τη συνειδητότητά σας. Μια ζωή την έχουμε. Παρουσιάζει η Φώφη Κωνσταντινίδου και οι συνεργάτες της. Μια ζωή την έχουμε. Αμόχη.